Σοβαρά μιλάω. Τότε δεν τη γλιτώνεις. Μαζί θα το περάσουμε. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Δημήτριος, την δούλη του Θεού Άννα. Αραβωνίζεται η δούλη του Θεού Άννα, τον δούλο του Θεού Δημήτριο. Εσύ, ευχήθηκες κάτι συγκεκριμένο? Ευχήθηκα να είμαστε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι και να σε έχω δίπλα μου. Μόνο αυτό? Και κάτι άλλο. Κάτι που έχουμε αφήσει στη μέση. Μήπως πρέπει να έρθει μια άλλη ζωή στον κόσμο? Είσαι σίγουρη? Θέλω να πω. Θέλεις να κάνουμε ένα μωρό? Σαν τρελός. Είναι ένας κόσμος που εσύ κι εγώ έχουμε, λέει, 2 παιδιά. Εδώ. Ένα κορίτσι και ένα γόρι. Τι νομίζω ότι είναι? Και 2 ολόιδια μπρελόκ για τα κλειδιά. Σχήμα. Είναι το δωμάτιο του μωρού μας. Είναι ένας κόσμος που εσύ κι εγώ Δεν έχεις σταματήσει να γελάς. έχουμε. Κομμωδία δεν βλέπουμε? Καινούρια μάξια. Ένα μικρούλι για τα ψώνια. Σ' αγαπάω. Και ένα τζιπάκι να Εγώ να δεις. πηγαίνουμε εκδρομές. Σε λατρεύω. Τις Κυριακές. Κλείνω τα μάτια. Βλέπω ένα σπίτι με κήπο. Σαν παλιά ταινία. Να βάζαμε μπρος αυτό που είχαμε πει για ένα παιδάκι. Γεράνια όταν φτάνω απ' τη δουλειά. Και εμείς το έχουμε βάλει στο πρόγραμμα, αλλά ξέρεις, αυτά δεν πάνε κατά παραγγελιά. Και εσύ βγαίνεις απ' την πόρτα και με παίρνεις αγκαλιά και πετάω στα ουράνια και Πόσο σε πρέπει να λέω είσαι? βασίλια. Η καρδιά μου πάει να σπάσει. Τι πάλι? Στα μαλλιά Πάλι. με γεμίζεις με φιλιά. Μη μου πεις. Ολόκληρη ζωή Αγγελική, είσαι αγγείος? είσαι εσύ. Κι ολόκληρη ζωή μου είσαι εσύ. Είναι ένας κόσμος που εμείς Είσαι αγγείος. είμαστε Μόνο χαρά είναι αυτό. παιδιά. Μόνο. Ένα κορίτσι και ένα γόρι και δεν θα χάσουμε το δρόμο. Και ξέρεις κάτι? πουθενά, ποτέ. Αυτό το μωρό. Κλείνω τα μάτια. Μόνο μαζί σου θέλω να το κάνω. Βλέπω ένα σπίτι με κήπο. Να είναι το μωρό μας. Σαν παλιά ταινία. Αν φυσικά θέλεις κι εσύ. Λασίνω τα γεράνια. Ξέρω. Φτάνω απ' τη Απλά με χρειαστεί να πάρουμε άλλο νούμερο Εσύ νηφικό. βγαίνεις απ' την πόρτα και με παίρνεις αγκαλιά και πετάω στα ουράνια και σε Σιγά σιγά να φέρουμε κι άλλη σειρά, η καρδιά μου πάει να σπάσει. Χάρηκα που η Αγγελική είναι αγγείος. Στα μαλλιά Ναι, για την εγκυμοσύνη κι εγώ χάρηκα. Εσύ δηλαδή, είναι σωστές, τι θα έκανες? Για πες μου. κι ολόκληρη Ιδέα δεν έχω. Έτσι κι αλλιώς δεν θα μάθουμε και ποτέ. η καρδιά μου πάει να σπάσει. Μου χαϊδεύεις στα μαλλιά. Με γεμίζεις με φιλιά. Κι ολόκληρη η ζωή μου είσαι εσύ. Κι ολόκληρη η ζωή μου είσαι εσύ.